Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι υγειοπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Για το σημερινό βίντεο εγώ είχα ετοιμάσει κάτι πολύ συγκεκριμένο αυτή τη βδομάδα. Δυστυχώς όμως λόγω φόρτου εργασίας δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτό. Οπότε είχα μια άλλη ιδέα να κάνουμε σήμερα ένα πιο μικρό βιντεάκι και γι' αυτό θέλω σήμερα να μιλήσουμε για το misting. Να πούμε λοιπόν πρώτα λίγο τι είναι το misting. Πρακτικά το misting είναι όταν ψεκάζετε τα φυτά σας με λίγο νερό στα φύλλα. Αυτό είναι. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν κάνω λάθος αυτό ξεκίνησε κάπου επί κορονοϊό και νομίζω ότι ξεκίνησε κάπως σαν, να το πω, μόδα, έτσι ώστε οι άνθρωποι να συνδεθούν περισσότερο με τα φυτά, να έρθουν πιο κοντά στα φυτά και ως κάτι που είχαν να κάνουν οι άνθρωποι που ήταν κλεισμένοι μέσα στο σπίτι. Οπότε όλοι ξεκινήσανε να ψεκάζουν τα φύλλα στα φυτά ή να ψεκάζουν τους κάκτους κτλ. Και νομίζω πως έγινε όντως μόδα, αλλά νομίζω ότι στην πραγματικότητα τότε όταν ξεκίνησε δεν ξέρανε όλοι τι πάει να πει misting και δεν ξέρανε και όλοι ότι δεν είναι και τόσο πολύ καλό για τα φυτά. Η ιδέα λοιπόν του misting είναι ότι ψεκάζοντας τα φύλλα των φυτών αυξάνεται η υγρασία, οπότε τα φυτά έχουν ένα καλύτερο περιβάλλον όσον αφορά την υγρασία για να ζήσουν μέσα στο σπίτι. Γιατί ως γνωστόν γενικά ανάλογα την περιοχή που ζει ο καθένας μας, η υγρασία μέσα στο σπίτι τις περισσότερες φορές δεν είναι κατάλληλη για όλα αυτά τα είδη φυτών που έχουμε για εσωτερικό χώρο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν βοηθάει τόσο πολύ όσο νομίζανε τουλάχιστον οι άνθρωποι στην αρχή. Και αυτό γιατί στην πραγματικότητα όταν ψεκάζετε τα φυτά απευθείας με νερό, αυτό το νερό εξατιμίζεται πάρα πολύ γρήγορα με αποτέλεσμα να μην γίνεται καμία αλλαγή στα επίπεδα της υγρασίας στο φυτό. Επίσης προκαλεί και πάρα πολλά προβλήματα τα οποία θα συζητήσουμε τώρα. Και ξέρω ότι μπορεί να σκέφτεστε ότι σιγά τι προβλήματα να δημιουργεί λίγο νεράκι πάνω στα φύλλα είναι. Αν όμως δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Για αρχή πρέπει λίγο να καταλάβουμε ότι στα φυτά δεν αρέσει το νερό πάνω στα φύλλα τους. Και ξέρω ότι ακούγεται πάρα πολύ τρελό γιατί τα φυτά είναι έξω και δέχονται όλες τις καιρικές συνθήκες χωρίς να μπορούν να κάνουν κάτι για αυτές, χωρίς να μπορούν να προφυλακτούν από τον ήλιο ή από τη βροχή, από το χιόνι, από το οτιδήποτε. Αλλά στην πραγματικότητα στα φυτά δεν αρέσει να είναι βρεγμένα τα φύλλα τους. Πρέπει να ξέρετε ότι όταν βρέχουμε τα φυτά, και το λέω βρέχουμε γιατί και εγώ κάνω μπάνιο τα φυτά, πολλές φορές τα μεταφέρω στο ντους και τα βρέχω έτσι ώστε να καθαρίσουν από τη σκόνη. Αλλά πρέπει να ξέρετε λοιπόν ότι όταν το κάνουμε αυτό, τα φυτά εκείνη την ημέρα δεν θα φάνε. Δηλαδή σταματάει η φωτοσύνθεση. Τα στόματα στα φύλλα κλείνουν ακριβώς λόγω του νερού, οπότε το φυτό πλέον δεν φωτοσυνθέτει, οπότε δεν παράγει φαγητό. Αν λοιπόν εσείς όλη την ημέρα ψεκάζετε πάνω στο φυτό ή κάθε μέρα ψεκάζετε πάνω στο φυτό, τότε για εκείνες τις ώρες που έχετε ψεκάσει και τη στιγμή που έχετε ψεκάσει και αργότερα για κάποιες ώρες, το φυτό δεν τρέφεται, δεν παίρνει τροφή. Ένα άλλο πρόβλημα με όλο αυτό είναι ότι αν δεν χρησιμοποιείτε νερό βροχής ή νερό από φίλτρο ή νερό, απιονισμένο, τότε σίγουρα επάνω στα φύλλα μένουν άλατα. Γιατί όλοι έχουμε άλατα στο νερό της βρύσης, στην κουζίνα ή στο μπάνιο. Οπότε πρακτικά βρωμίζουμε τα φύλλα με ένα ίζημα από άλατα, το οποίο δεν φεύγει και εύκολα και το οποίο μειώνει τη φωτοσύνθεση που μπορούν να κάνουν τα φυτά. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι το νερό που μένει επάνω στα φύλλα πολλές φορές μπορεί να προκαλέσει μυκητιάσεις. Γιατί όπως και βακτηριακές ασθένειες. Γιατί όλη αυτή η υγρασία που μένει τόσο πολύ επάνω στο φύλλο στην πραγματικότητα τραβάει μικρόβια. Και πιστέψτε με, δεν είναι καλό. Πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου καλό. Γιατί αν κάτι αρχίσει και συμβαίνει στο φυτό, σε ένα σημείο του φυτού, όπως για βακτήριο ή για μύκητα, τότε σιγά σιγά προχωράει σε ολόκληρο το φυτό και μετά είναι πάρα πολύ πιθανό να χάσουμε
το φυτό. Και το άλλο πρόβλημα που μπορεί να δημιουργήσει είναι ότι πρακτικά δεν κάνει δουλειά. Δηλαδή, αν θέλετε να αυξήσετε την υγρασία στο φυτό, δεν θα βοηθήσει το misting. Το νερό εξατμίζεται μέσα σε λίγα λεπτά και μετά ξανά η υγρασία πέφτει πάλι στα κανονικά του και δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Οπότε, είναι κάτι το οποίο δεν δουλεύει. Και τώρα θα μου πείτε και τι να κάνω για να αυξήσω λίγο την υγρασία κοντά στα φυτά. Γιατί, για παράδειγμα, και εγώ το έχω αυτό το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα, αλλά... Μισό λεπτό, το έχω. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα, αλλά η κυρία Παχύρα εδώ έχει ξερές άκρες στα φύλλα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει αρκετή υγρασία γύρω της, έτσι ώστε να είναι εντάξει τα επίπεδα και να είναι εντάξει και τα φύλλα της. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε για να βοηθήσουμε την Παχύρα, για παράδειγμα? Μια πολύ καλή ιδέα είναι να ομαδοποιείτε τα φυτά. Όταν τα φυτά είναι πολλά μεταξύ τους, καθώς κάνουν φωτοσύνθεση και διαπνοή και αναπνοή και όλες αυτές τις διαδικασίες, τότε αυξάνεται η υγρασία γύρω τους και σιγά σιγά το ένα βοηθάει το άλλο. Αυτό είναι μια αρκετά καλή λύση, ειδικά όταν έχετε έτσι φυτά με διαφορετικά μεγέθη και ύψη, μπορείτε να φτιάξετε έτσι μια πολύ ωραία σύνθεση. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να χρησιμοποιήσετε δίσκους. Δηλαδή, μπορείτε να πάρετε δίσκους, να βάλετε μέσα βότσαλα, έτσι ώστε να βάλετε επάνω στα βότσαλα τις γλάστρες, να μην ακουμπάει δηλαδή η γλάστρα απευθείας μέσα στο νερό και να γεμίσετε το δίσκο με νερό. Αυτό λοιπόν το νερό που είναι κάτω στο δίσκο θα αρχίσει σιγά σιγά να εξατμίζεται και έτσι θα δημιουργείται γύρω από το φυτό ένα πολύ καλό επίπεδο υγρασίας. Νομίζω πως είναι μία από τις καλύτερες λύσεις και ίσως και λίγο της πιο άμεση λύση. Δηλαδή για τώρα το καλοκαίρι νομίζω πως θα είναι κάτι πολύ καλό. Προσωπικά δεν έχω τέτοια ανάγκη για τα φυτά, αλλά αν είχα κάτι τέτοιο θα έκανα. Θα χρησιμοποιούσα νομίζω δίσκο με πέτρες ή βότσαλα ή κάτι τέτοιο. Προτείνω βέβαια τώρα το καλοκαίρι να βάλετε πολλά βοτσαλάκια και να μην έχει πάρα πολύ ελεύθερο κενό στο νερό, γιατί θα έχετε κουνούπια. Είναι μια πολύ μεγάλη πιθανότητα κάτι τέτοιο. Και επίσης το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να έχετε έναν υγραντήρα. Πάλι προσωπικά δεν θα το έκανα μέσα σε αυτό το σπίτι τουλάχιστον, αλλά νομίζω πως αν είχα ένα μεγαλύτερο σπίτι και πολλά περισσότερα φυτά και έβλεπα ότι όλα είχαν κάποιο θέμα σχετικά με την υγρασία, νομίζω ότι όντως θα έπαιρνα έναν ψεκαστήρα, έναν υγραντήρα, κάτι που να βγάζει έτσι αυτό το, πώς το λένε, το mist. Ναι, το misting. Οπότε ναι, υπάρχουν λύσεις οι οποίες προσωπικά θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερες από το να κάθεστε και να ψεκάζετε συνέχεια όλη την ώρα τα φυτά. Αλλά αν το να ψεκάζετε που και που τα φυτά σας προκαλεί μια ευχαρίστηση και είναι μέρος της αγάπης σας προς αυτά, τότε να μην σταματήσετε να το κάνετε τελείως. Ίσως να το αραιώσετε λίγο για να είναι κάπως πιο καλά τα πράγματα και να μην το κάνετε όταν τα φυτά είναι όντως κάτω από τον ήλιο για πολλή ώρα. Αλλά αν είναι μια διαδικασία που την κάνετε γιατί έτσι αγαπάτε τα φυτά σας και σας κάνει να αισθάνεστε καλύτερα και σας ηρεμεί και είναι κάτι, ξέρετε, καταλάβατε τι θέλω να πω, τότε να μην σταματήσετε να το κάνετε τελείως, απλά να το αραιώσετε. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο και για το misting. Να σας πω την αλήθεια, όταν ξεκίνησα και εγώ να έχω φυτά μέσα στο σπίτι, όντως ψέκαζα που και που. Αλλά μετά από ένα σημείο συνειδητοποίησα ότι ήταν κάτι το οποίο έκανα καθαρά για εμένα και όχι γιατί πραγματικά βοηθάει τα φυτά. Παρ' όλα αυτά, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν εσείς έχετε αυτή τη διαδικασία για τα φυτά σας. Είμαι όντως πάρα πολύ περίεργη να μάθω. Αυτά λοιπόν από μένα σήμερα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!